Εγκαταστάθηκε στο βόρειο παραλιακό μέτωπο της πόλης του Ρεθύμνου με σκοπό να δίνει τη δυνατότητα σε όλα ανεξαιρέτως τα άτομα με αναπηρία να απολαμβάνουν ισάξια με τους άλλους πολίτες τον ήλιο και τη θάλασσα. Ωστόσο, κάθε τρεις και λίγο τίθεται εκτός λειτουργίας. Ο λόγος για το σύστημα Σιτράκ, ο εξοπλισμός του οποίου αρκετά συχνά παρασύρεται από τα κύματα όταν πνέουν ισχυροί βόρειοι άνεμοι. Το θέμα της λειτουργίας του απασχολεί έντονα το Σωματείο Ατόμων με Αναπηρία, με τον πρόεδρό του να καλεί τη Δημοτική Αρχή να βρει ένα ασφαλές σημείο για τη μετεγκατάστασή του. Θα πρέπει ο Δήμος να βρει ένα σημείο το οποίο να σχηματίζει όρμο, και τέτοια υπάρχουν 2-3, και να δημιουργήσει εκεί την υποδομή στο χερσαίο μέρος, ώστε να υπάρχει πάρκινγκ, να υπάρχει δρόμος που να κατεβαίνει στη θάλασσα και να έχουμε εκεί μόνιμα την εγκατάσταση του Σιτράκ. Ο κύριος Τσαχάκης, ωστόσο, δεν κρύβει την απογοήτευσή του για το ότι ο Δήμος εγκατέστησε το σύστημα Σιτράκ μόλις την 1η Ιουλίου, στερώντας έτσι τη δυνατότητα στα άτομα με αναπηρία, είτε πρόκειται για ρεθυμιώτες είτε για αλλοδαπούς επισκέπτες, να απολαύσουν νωρίτερα τη θάλασσα και δει τις περιόδους που ο υδράργυρος είχε εκτοξευθεί στα ύψη. Εμείς όλο το χειμώνα το λέγαμε στις υπηρεσίες του Δήμου αυτού. Δυστυχώς θεωρούν ότι, επειδή εγκατέστησαν ένα μηχάνημα, ότι αυτό δουλεύει μόνο του, δεν θέλει ούτε συντήρηση, ούτε μάζεμα, ούτε... Λοιπόν, θα πρέπει να αναλάβουν τις ευθύνες τους απέναντι στα άτομα με αναπηρία. Το σύστημα Σιτράκ, για το οποίο γίνεται ιδιαίτερος λόγος, είναι ένα από τα δύο που είχε προμηθευτεί πριν από λίγα χρόνια Δήμος Ρεθύμνου και στην ουσία είναι το μοναδικό που έχει πλέον απομείνει στην πόλη, αφού το άλλο το κατάπιε το περσινό καλοκαίρι η θάλασσα. Δύο τέτοια μηχανήματα υπάρχουν στο νότιο, στο Δήμο Αγίου Βασιλείου, ένα στην Αγία Γαλήνη και ένα στον Πλακιά, και πρόσφατα προμηθεύτηκε και ο Δήμος Μιλοποτάμου, ένα στις Σίσες και ένα στο Μπαλί. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι χρέος όλων να κάνουν τα αδύνατα δυνατά, να λύσουν αυτό το πρόβλημα. Σύμφωνα με την πρόταση του Σωματείου ΑΜΕΑ, ασφαλή σημεία για την εγκατάσταση του συστήματος Σιτράκ υπάρχουν στο Μπετρέ και στο Γεράνι, ενώ αυτό που θα πρέπει να προβλεφθεί είναι η ύπαρξη ασφαλούς δρόμου που θα οδηγεί στη θάλασσα, όπως επίσης και η εξασφάλιση τουλάχιστον 2 θέσεων στάθμευσης για άτομα με αναπηρία.